Θα σας εξηγήσω με πρακτικό τρόπο πώς μπορούμε να κάνουμε ένα κειμενάκι διαδραστικό. Δηλαδή, όσον αφορά το λεξιλόγιο του, να πατάμε μία λέξη και να μας πηγαίνει κατευθείαν στην εξήγησή του ή σε μία εικόνα ενδεχομένως. Το πιο σημαντικό πράγμα να κάνουμε είναι να οργανώσουμε το υλικό μας. Γι' αυτό το λόγο επιλέγουμε το κείμενό μας και δημιουργούμε ένα φάκελο στον οποίο θα βάλουμε ενδεχομένως τις εικόνες που θα χρησιμοποιήσουμε. Εγώ γι' αυτό έχω χρησιμοποιήσει εδώ, έχω δημιουργήσει το φάκελο D, Vocabulary Christmas. Γιατί το κείμενο που θα πάρω είναι από το βιβλίο της Τετάρτης Δημοτικού που έχει σχέση με το Christmas. Πάω λοιπόν εδώ πέρα, βλέπω το κείμενό μου και θέλω να το επιλέξω. Μπορούμε να πάρουμε ένα screenshot, αλλά εγώ προτιμώ να χρησιμοποιώ το εργαλείο αποκομμάτων, γιατί με βολεύει πιο πολύ. Πατάω νέο στο εργαλείο αποκομμάτων και επιλέγω το κείμενο που με ενδιαφέρει. Στη συνέχεια το αποθηκεύω στο φάκελό μου, τον οποίο έχω ορίσει ειδικά για αυτή τη δουλειά. Τώρα, θα πρέπει να μαζέψω και αν θέλω κάποιο λεξιλόγιο να εξηγείται με εικόνες, με images. Υπάρχουν διάφορα site από τα οποία μπορούμε να κατεβάσουμε δωρεάν εικόνες. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να εξηγήσουμε τη λέξη μέσα στο κείμενο Brussels sprouts, μπορώ να πάω στο Unsplash, για παράδειγμα, να πατήσω εδώ στην αναζήτηση Brussels sprouts και να μου ανοίξει διάφορες εικόνες. Ας πούμε ότι θέλω να επιλέξω αυτήν, την κάνω download free και την κατεβάζω στο φάκελό μου. Αν θέλω μπορώ να αναγνωρίσω και την πηγή. Επίσης μπορούμε για εικόνες να πάμε στο cliparting.com και στο Pixabay. Το Pixabay όμως δεν έχει μόνο free εικόνες, έχει και κάποιες άλλες με πληρωμή. Δεύτερη σημαντική εργασία που πρέπει να κάνω αφού οργανώσω το υλικό μου είναι να πάω εδώ στην αρχική σελίδα της Google και από εδώ από τις τελίτσες να ανοίξω το Drive μου. Εκεί, πατώντας το νέο, θα δημιουργήσω μια παρουσίαση Google. Αυτό μου ανοίγει ένα έγγραφο το οποίο μοιάζει πάρα πολύ με το PowerPoint. Εδώ θα ονομάσω, εδώ που λέει παρουσίαση χωρίς τίτλο, εγώ θα γράψω D. Δίνω ένα όνομα λοιπόν. Τώρα, η πρώτη μου διαφάνεια βγαίνει με αυτά τα πλαίσια τα οποία δεν με ενοχλούν, αλλά μπορώ να τα σβήσω κιόλας. Γιατί θέλω να βάλω την εικόνα μου, το κείμενό μου. Πάω λοιπόν από το εισαγωγή, εικόνα, μεταφόρτωση από υπολογιστή και στο φάκελο που είχα στην επιφάνεια εργασίας που τον είχα ονομάσει The Vocabulary Christmas, επιλέγω το κείμενό μου. Το ανοίγω. Το κείμενό μου είναι λίγο μικρό, το μορφοποιώ, το βάζω στη μέση, το μεγαλώνω αν θέλω, κάνω το πλαίσιο του, το βάζω κάποιο συγκεκριμένο χρώμα. Αυτά ανήκουν στη διαμόρφωση που μπορούμε να κάνουμε στη συνέχεια. Τώρα, έστω ότι θέλουμε να εξηγήσουμε τη λέξη popular, πάω εδώ που λέει πλαίσιο κειμένου και την επιλέγω. Για να φαίνεται μέσα στο κείμενο ότι είναι μία λέξη την οποία μπορούμε να πατήσουμε και να μας πάει στην εξήγησή της, πάω εδώ που λέει χρώμα περιγράμματος και την χρωματίζω κιόλας. Ας πούμε την κάνω κόκκινη. Τώρα, αυτή τη λέξη μου θέλω να τη συνδέσω με την εξήγησή της. Για να κάνω την εξήγησή της θα εισάγω ακόμα μία διαφάνεια, νέα διαφάνεια, και με τον ίδιο τρόπο σβήνω πάλι αυτά τα πλαίσια, μάλλον κρατάω το ένα το πλαίσιο και γράφω την εξήγησή μου, γράφω την λέξη που θέλω να εξηγήσω. Popular. Τώρα, έχω δημιουργήσει την εξήγησή της. Για να μου πηγαίνει όμως
για να συνδέσω την πρώτη εικόνα μου με τη δεύτερη, θα πρέπει να δώσω ένα σύνδεσμο. Αυτό θα το κάνω πάλι από το εισαγωγή. Σύνδεσμος μου δίνει τη δυνατότητα να το συνδέσω, μπορώ να το συνδέσω και με ένα λεξικό. Ή μπορώ να το συνδέσω με μια διαφάνεια σε αυτή την παρουσίαση. Εγώ έχω δημιουργήσει 2 διαφάνειες, οπότε πηγαίνω στη δεύτερη και κάνω εφαρμογή. Τώρα, εάν πατήσω την παρουσίαση για να δω αν έχει γίνει κάτι, πατώντας τη λέξη popular με πηγαίνει στο δημοφιλής. Όμως δεν υπάρχει τρόπος να ξαναγυρίσω πίσω. Βγαίνω από την παρουσίαση κάτω πατώντας έξοδο και ξαναγυρνάω στο έγγραφό μου. Θα βάλω λοιπόν σε αυτή την διαφάνεια κάποιο τρόπο για να μπορώ να πηγαίνω πίσω. Θα γράψω λοιπόν τη λέξη back, θα την επιλέξω και από εδώ πάλι από το εισαγωγή θα κάνω σύνδεσμος και θα την συνδέσω με μία διαφάνεια σε αυτή την παρουσίαση. Ποια διαφάνεια? Την πρώτη διαφάνεια που είναι το κείμενό μου. Και το κάνω εφαρμογή. Τώρα, για να ελέγξουμε τι έχουμε κάνει. Πάμε στην παρουσίαση. Ξανά πατάω το popular, μου γράφει ότι σημαίνει δημοφιλής και πατάω back. Έχω πετύχει δηλαδή το στόχο μου. Αν θέλω να εξηγήσω μία λέξη, η οποία θέλω να την εξηγήσω και με εικόνα, πάλι κάνω κάτι αντίστοιχο. Βάζω πλαίσιο κειμένου στο Brussels Sprouts, π.χ. και με το χρώμα του δίνω ένα χρώμα πλαισίου, το κάνω πράσινο όπως τα Brussels Sprouts. Στη συνέχεια θα πρέπει να δημιουργήσω μία καινούργια διαφάνεια. Από εδώ πάλι από το εισαγωγή πάω στο νέα διαφάνεια και προσέχω την καινούργια μου διαφάνεια να τη μεταφέρω στο τέλος για να μην αλλάξω τη σειρά και τις εντολές που έχω δώσει μέχρι στιγμής. Στην καινούργια μου διαφάνεια πάλι πετάω το πρώτο το κομμάτι και στο δεύτερο κομμάτι, το οποίο λίγο μεγαλώνω, γράφω Brussels Sprouts. Θέλω όμως να το εξηγήσω καλύτερα και με μία εικόνα. Πάλι από το εισαγωγή. Μπορώ να κάνω μεταφόρτωση από τον υπολογιστή, από το φάκελο στον οποίο τα είχα βάλει, ή και να κάνω και αναζήτηση στον ιστό. Εγώ, επειδή έχω κάνει όλη την προεργασία μου, για να μην ψάχνω τελευταία στιγμή, πάω λοιπόν εδώ και βάζω κάποια εικόνα που έχω σώσει για αυτό το λόγο. Η εικόνα μου βγαίνει λίγο τεράστια, τη μικραίνω όμως, δεν φοβάμαι, που είναι τόσο μεγάλη, και την τοποθετώ. Τώρα, έχω δημιουργήσει αυτή την σελίδα, αλλά πρέπει η σελίδα να έχει και τη λειτουργία back για να με πηγαίνει στην πρώτη διαφάνεια. Για να μην ξανακάνω την ίδια διαδικασία, πάω στη δεύτερη διαφάνεια και αντιγράφω αυτή τη λέξη back, την οποία την κολλάω εδώ κάπου. Βάζω με επικόλληση. Στο κείμενό μου πρέπει να συνδέσω και τη λέξη Brussels Sprout με την διαφάνειά μου. Πάω λοιπόν εδώ, το τσεκάρω εδώ πάνω και πατάω σύνδεσμος με δεξί κλικ ή από πάνω από την εισαγωγή, διαφάνειες σε αυτή την παρουσίαση και πηγαίνω τώρα στη διαφάνεια 3, που είναι η τελευταία μου διαφάνεια, και κάνω εφαρμογή. Κάνω την παρουσίαση για να δω αν όλα πάνε καλά, μην έχω κάνει κάποιο λάθος στις λέξεις. Πατάω το popular, μου λέει δημοφιλής, πατάω back, πατάω το Brussels Sprouts, με πηγαίνει στην σημασία και τις εικόνες. Και πάλι back. Με τον ίδιο τρόπο συνεχίζουμε στο υπόλοιπο κείμενο και κάνουμε στο τέλος και τη διαμόρφωση. Δηλαδή αυτό μπορούμε να το γύρω-γύρω να το βάλουμε κάποιο χρώμα, το φόντο δηλαδή. Να επιλέξουμε ένα χρώμα που μας αρέσει, να το κάνουμε κόκκινο ή οτιδήποτε θέλουμε. Και το ίδιο κάνουμε και για τις διαφάνειες. Το διαμορφώνουμε, δηλαδή ανάλογα με τα γούστα μας.